нужно время, нужен никотин. Нам нужен на пробу воздух и дым. Слишком долго ждали, но... Γεννήθηκα το 1988 σε μια πόλη της Βόρειας Σιβηρίας, στη Ρωσία. Εκεί μεγάλωσα. Η παιδική μου ηλικία ήταν αρκετά καλή. Σε μια κανονική οικογένεια με τα όλα της. Με αγάπη, με παιδεία και με κανόνες. Τα τελευταία χρόνια η δουλειά μου, χάρη στην οποία και έμπλεξα, ήταν βασικά στα ύδατα ως καπιτάνιος. Για μια στιγμή νόμιζα ότι βοηθάω τους ανθρώπους, αλλά η πραγματικότητα αποδείχθηκε πολύ πικρή. Και αυτό το πληρώνω πολύ ακριβά, εδώ και χρόνια. Τις πρώτες εβδομάδες στη φυλακή, τυχαία έκανα την πρώτη μου προσπάθεια να ζωγραφίσω. Όταν ένα παιδί που είχε φτιάξει ένα τασάκι από ξύλινα καλαμάκια ήθελε να το ζωγραφίσει. Τότε είπα, ας το δοκιμάσω. Και ήταν περίεργο, αλλά βγήκε αρκετά καλά. Έτσι το νέο διαδόθηκε πολύ γρήγορα και από την επόμενη μέρα μου ερχόντουσαν παραγγελίες να ζωγραφίζω. Αυτό ήθελα να σας δείξω και μαζί να συζητήσουμε τι να ταιριάζει από αυτά τα σχέδια που έχω ζωγραφίσει και να δημιουργήσουμε κάτι μαζί για το project μας. Έχω μερικές ιδέες που βγάλουμε εδώ για τα σύννεφα κτλ. Δείχνει ότι υπάρχει κάπως περιορισμός, κατάλαβες, αλλά παρόλο από όλο αυτό, τέχνη μας χαρίζει κάτι που μας αποελευθερώνει και σαν παράθυρο στο ελεύθερο κόσμο. Ήταν ένα συνηθισμένο πρωί. Λίγα σύννεφα, λίγη βροχή, η ίδια ώρα που ανοίγουν το θάλαμο, η ίδια πρωινή γυμναστική, το ίδιο πρωινό μπάνιο, ο ίδιος καφές. Και κάπου εδώ τελειώνουν τα συνηθισμένα πράγματα, γιατί σήμερα βγαίνω άδεια για πρώτη φορά μετά από 7 χρόνια και πρέπει να βιαστώ. Τι ωραίο που μου φαίνεται η φυλακή σήμερα. Στέκομαι και κοιτάω γύρω μου. Βρε, θα βγεις σήμερα ή όχι, με ξύπνησε η φωνή της υπάλληλου που με περίμενε στην πόρτα της εξόδου. Μισό λεπτό, απολαμβάνω τη στιγμή, της είπα. Μόλις βγήκα έξω από το κτίριο της φυλακής, συνειδητοποίησα ότι τα χέρια μου ήταν στις τσέπες, χωρίς χειροπέδες. Στέκομαι και κοιτάω γύρω μου. Άρχισα να βλέπω εικόνες γνώριμες. Τα μνημεία, το ποτάμι, τα παλιά κτίρια, την εκκλησία. Κάθε γραμμή τους, κάθε σκιά τους, τα έχω ζωγραφίσει τόσες φορές. Το συναίσθημα ήταν συναρπαστικό αλλά και πολύ παράξενο, γιατί ένιωσα σαν να μίκρανα και να έμπαινα μέσα σε πίνακα μου, ή αντίθετα, σαν να μεγάλωσε ο πίνακας. Στο τέλος σκέφτηκα, κοίταξε, είναι ίδια αυτά ζωντανά σαν αυτά που ζωγράφισα, άρα κάτι πέτυχα. Άρα είναι ένα, ας το πούμε, ένα συμβολικό στοιχείο. Για μένα, όπως σκεφτόμουν, το θέμα να είναι σύντομο, κάτι με συμβολικά στοιχεία, αλλά να δείχνει περισσότερο νόημα για να φαίνεται αμέσως κατευθείαν ότι ας να είναι και κάτι που δείχνει ελευθερία
Περιστέρι, σύμβολο της ελευθερίας, ναι, κομπάς που δείχνει διεθνή κατάσταση που Ναι, να πας. να βάζεις καινούριους στόχους, ας πούμε. Κλεψίδρα που δείχνει η ώρα που περνάς, που είναι ο χρόνος. να περάσεις, ναι, χρόνος κτλ. Σύννεφα μπορεί να είναι και σκέπτης και η κατάσταση σου που έχεις κάθε μέρα, κατάλαβες. Γιατί η τέχνη χρησιμοποιεί πάντα συμβολικά στοιχεία και σηματοδοτεί αυτή την ανάγκη για ελευθερία. Η καθημερινότητα μας μέσα στην ουσία της είναι η θαμπή επανάληψη της ίδιας εκδήλωσης. Έτσι και αλλιώς στη φυλακή είμαστε, τι άλλο να περιμένουμε. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να ασχολείσαι με κάτι. Ευτυχώς εγώ βρήκα μια ασχολία. Με την ζωγραφική, πέρα από το ότι περνάει η ώρα πιο γρήγορα, κάπως αλλάζει την πραγματικότητα. Γενικά, όταν κάνεις κάτι, είτε μαγειρεύεις, είτε διαβάζεις, είτε κάνεις άσκηση στο γυμναστήριο και πετυχαίνεις ένα καλό αποτέλεσμα, θέλεις δεν θέλεις, καταλαβαίνεις ότι η μέρα σου δεν πέρασε τζάμπα. Το παρατήρησα μόλις έκανα τα πρώτα μου έργα. Δεν πιστεύω ότι είσαι ζωγράφος. Απόδειξε με το. Πού είναι το τατόριο σου? Αυτή είναι η πρώτη προσπάθεια. Μετά από αυτό κατάλαβα ότι κάτι μπορώ να κάνω. Μία πλευρά είναι τρικυμία, όλο σκούρο, σκοτάδι, γίνεται χαμός, γίνεται κάτι κακό, αλλά πάντα υπάρχει ελπίδα. Λίγο μακριά, λίγο πρέπει να το φτάσεις, να το καταφέρεις, αλλά είναι πάντα δίπλα σου. Ελπίδα, ευκαιρία και λαμπερό φωτεινό μέλλον, ας πούμε. Πάντα λίγο κολλάω με την ερώτηση, τι σου αρέσει να ζωγραφίζεις περισσότερο? Γιατί ακόμα μετά τόσα χρόνια δεν έχω απάντηση. Ό,τι και αν ζωγραφίζω, από τις πρώτες κινήσεις του πινέλου, από το πρώτο χρώμα, το αγαπώ. Ιδιαίτερα όταν είναι κάτι άγνωστο που πριν δεν έχω ζωγραφίσει και είναι κάτι πιο δύσκολο από τα προηγούμενα. Δεν υπάρχει τελευταίο επίπεδο. Πάντα μπορείς να πας πιο ψηλά. Έτσι βρήκα αυτή την ωραία δραστηριότητα. Όχι, μάλλον αυτή με βρήκε. Πώς περνάει η καθημερινότητα εκεί που σπουδάζεις? Σκεφτόμουν και εγώ μετά στο μέλλον να πάω να σπουδάσω. Μπορεί να δω. Να το κάνεις, Είναι πολύ ωραία εμπειρία. Ο καθένας δουλεύει πιο ελεύθερα. Είναι και αυστηροί οι καθηγητές μας, δεν μπορώ να πω. Αυστηροί. Ναι, απαιτητικοί. Ήταν περίεργη η γνωριμία με τα παιδιά από σχολή καλών τεχνών, με τον καθηγητή τους, αφού αυτή είναι αληθινή ζωγράφη. Σας πάει εδώ πέρα. Μήπως αυτό θέλει, αυτό που κάνει τώρα να έρθει λίγο πιο εδώ, είναι το λευκό, το κεντρικό. Τράβε μια μολυβιά εδώ πέρα που τα κάνουμε. Εκτός από σημαντικές συμβουλές για ζωγραφική, μου ήταν ενδιαφέρον να επικοινωνήσω με αυτούς. Έχουμε γλυπτική, έχουμε ζωγραφική, έχουμε χαρακτική, έχουμε πάρα πολλές ειδικότητες. Και είναι και πολύ ωραίο που επειδή είσαι με άλλα άτομα ταυτόχρονα που θέλουν το ίδιο πράγμα, οπότε γίνονται ζυμώσεις. Ναι, αυτό. Και είναι μια εμπειρία εντελώς διαφορετική από να το κάνεις μόνος σου. Αυτή η επικοινωνία μεταξύ. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν τα προγράμματα Εράσμους όπου επισκέφτεσαι σχολές σε άλλες χώρες. Οπότε σε άλλες χώρες, αλλάζει και η κουλτούρα της εκπαίδευσης όταν βρεθείς σε ένα άλλο ακαδημαϊκό. Εκεί είναι το ίδιο ακριβώς. Να πας κάπου έτσι. Ναι. Αγγλικά ξέρετε όλοι, ναι. Ναι. Και γαλλικά. Α, και γαλλικά. Ναι. Αλλά μόνο bonjour δεν είναι αρκετά, ναι. Είναι πολύ ευχάριστα παιδιά. Συνέχεια μου βοηθάγανε με το γκράφιτι. Όλες τις μέρες δουλεύαμε από το πρωί μέχρι βράδυ. Έχει δουλέψει ποτέ σε μεγάλη επιφάνεια? Ναι, έχω κάνει και τοιχογραφία εδώ και όσο στο αυλή, στο σχολείο. Ήταν πάλι διαφορετικό, γιατί κανονικά ζωγραφίζω μέγεθος, πόσο, 1 μέτρο το πολύ, κατάλαβες. Εκεί πρέπει να ζωγραφίζεις, να πας λίγο πίσω, πιο μακριά, να δεις πώς βγαίνει και μετά πάλι να γυρίσεις, Ήταν τέτοιο περίεργη εμπειρία, γιατί πρώτη φορά πάλι αλλάζει κλίμα. Ναι, αλλάζει κλίμα. Λίγο κουράστηκα γιατί πολύ περπάτημα ήταν, μπροστά πίσω, κατάλαβες.
Να δείξουμε λίγο λευκό να δούμε πώς ανοίγει για να μην είναι πολύ σκούρο. Να δούμε στο τοίχο. Κάντε το πιο κάτω καλά. Ναι, θα βάλω λίγο όχρα. Θα συνεχίσει και εδώ για να δώσει και θα σιγά σιγά τα τέτοια οσφάτα. Θες να είναι όλο ένα φως, να είναι για μηνελιά έτσι και να φτιάχνει. Ουσιαστικά παίρνω λίγο χρώμα και κάνω αυτή την κίνηση. Δες το, μπορείς να προσθέσεις λίγο χρώμα θες. Υπάρχει μια χρωματική συνομιλία μεταξύ ουρανού και σύννεφου. Μην μπλέξουν τα χρώματα όταν στεγνώσουμε το κάνουμε, να είναι λίγο πιο καθαρά. Να σπώνει το χρώμα. Και τώρα είναι λίγο κρίμα που τελειώνουμε όλο αυτό. Η εμπειρία αυτή ήταν νέα και συναρπαστική για μένα. Δεν ξέρω αν θα μου είναι χρήσιμη στο μέλλον, αλλά αυτό που συνεργαζόμουν σε τέτοια υπέροχη ατμόσφαιρα, με τέτοια αξέχαστη παρέα, ήδη είναι ένα αποτέλεσμα για μένα. Το πινέλο έβαλες να ανοίξει την πόρτα. Πιστεύεις πραγματικά ότι η τέχνη ελευθερώνει? Όχι, πιστεύω, το ξέρω από τις εμπειρίες μου, το βλέπετε και εσείς που έρχομαι κάθε μέρα στο σχολείο και ασχολούμαι στο καλλιτεχνικό εργαστήριο. Τέχνη και πότε απελευθερώνει? Εδώ είναι ο χρόνος που όλοι μετράμε μέσα στο κλουβί μας. Εδώ ένα παλό πινέλο ανοίξει την πόρτα. Και ανάμεσα στον σκοτεινό ουρανό και στον ήλιο που ακολουθεί, έτσι ένα σύννεφο, και το πουλί που πετάει. Ευκαιρία από χθες να γεννιάται, να αλλάξει το ζωή. Είναι ωραίο, αυτό θα μείνει εδώ, να το βλέπετε όπως περνάτε και να βλέπετε ότι πάντα έχουμε πίσω από τα σύννεφα ήλιο και ευκαιρία να πετάξουμε. Όλα τα χρόνια που είμαι μέσα στη φυλακή και ιδιαίτερα τώρα που κοντεύω προς την αποφυλάκησή μου, όλο ένα περισσότερο έχω μεγάλη σκέψη. Με τι να ασχοληθώ όταν βγω στη κοινωνία. Αν αυτή η δραστηριότητα είναι ευχάριστη και χρήσιμη πνευματικά για μένα, τότε γιατί να μην συνεχίσω και έξω. Πάντως θα ήταν υπέροχο για μένα να ασχολούμαι με την τέχνη και να βιοπορίζομαι από αυτήν νόμιμα, πολύ σημαντικό. Εντάξει, έγινε μια ατυχία στη ζωή μου, αλλά αυτή με βοήθησε να βρω το ταλέντο μου, το οποίο είναι καλύτερα να μην το αφήσω στο μέλλον.